Πήγαμε αλλά κάρτα στο παρελθόν, πήγαμε στο μέλλον, βάλαμε χρονοδιαγράμματα, έγινε επίκληση προσωπική και πάει λέγοντας. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να ξεφύγουμε αυτής της διαδικασίας, παρόλο την προσπάθειά μου κάθε τόσο να διακόπτω και να λέω ότι πρέπει να περιφρουρηθούμε. Ποιος ήταν ο λόγος, γιατί ακριβώς ουδέποτε στο παρελθόν από ό,τι ακούω τους εμπειρότερους, δεν είχε γίνει μια τέτοιου είδους διαδικασία. Άρα ας συγχωρέσουμε τους εαυτούς μας και θεωρώ ότι δεν θα ξαναγίνει. Παρατηρήσεις λοιπόν. Έχει απόλυτα δίκιο ο κ. Μπουραϊμής ότι δεν συναντάται η λογική των περιβόητων, ας το κάνουμε από εδώ και πέρα εντός εισαγωγικών, αντισταθμιστικών, με τις ευκλογίες στην πολιτική διαχείριση απορριμμάτων. Έχει απόλυτα δίκιο. Γιατί έχω την ανάγκη να το υπογραμμίσω. Γιατί αν το συναρτήσουμε, μπορούμε να οδηγηθούμε σε πολύ στρεβλά συμπεράσματα. Και σας το λέω εγώ που εισηγούμε σήμερα τη μείωση. Δεν συναρτώνται, κυρίες και κύριοι. Δεύτερη παρατήρηση είναι ότι όλα αυτά πρέπει να γίνουν κοινωνική ειρήνη. Γι' αυτό και έχω να ενοχληθεί, το έχω πει 2-3 φορές, από τα υπονοούμενα, το τι θα γίνει σε 3-4 μήνες. Το τρίτη παρατήρηση. Το τι απόφαση θα πάρουμε εμείς σήμερα δεν δεσμεύει το τι απόφαση θα πάρει η ΠΕΔΑ. Αλλά ούτε και εμείς δεσμευόμαστε. Ούτε ξαναλέω θα κρυφτούμε πίσω από το γεγονός μιας πρωτοφανούς για μένα παρουσίασης πολλών μελών μας εδώ να παριστάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν γιατί οι υπηρεσιακοί παράγοντες ομνίουν σε μια απόφαση της ΠΕΔΑ προκειμένου να προχωρήσουν στις οικονομικές καθαρίσεις. Με αυτές τις τρεις παρατηρήσεις που τις αξιολογώ ότι έχουν ανάγκη και για τα πρακτικά αλλά και για να συνομολογήσουμε πώς θα περαιωθεί αυτή η κουβέντα, προχωράω συνοψίζοντας χωρίς να θέλω να αδικήσω. Η σημερινή πρόταση είναι πολύ συγκεκριμένη. Εμείς αποφασίζουμε τη μείωση. Δεν πήγα σε παζάρια, παρόλο που πήρα κάτι ποσοστά εδώ τα αυτιά μου. Και παρόλο που έχουν γίνει τις προηγούμενες μέρες. Τη μείωση για ένα έτος, γιατί ακριβώς ούτε χρονοδιάγραμμα έχουμε, ούτε εμείς έχουμε εξαγγείλει στο παρελθόν, παίρνοντας σε σκυτάλι από τη λογική που έφτασε τη χώρα ως εδώ, πράγματα τα οποία δεν θα μπορούσαμε να υλοποιήσουμε. Γι' αυτό λέω για ένα έτος. Του ύψους των αντισταθμιστικών, εντός εισαγωγικών τα αντισταθμιστικά τώρα, γιατί ενώ πήγα να μας προφυλάξω, τελικά κάποιοι το πήγανε πιο πέρα και από ό,τι όφιλε, και να εξοδοτήσουμε την Εκτελεστική Επιτροπή να διερευνήσει, να καταλήξει σε μια πιο συγκεκριμένη πρόταση. Μπαζαρεύουμε εδώ στους διαδρόμους. Σχετικά με το ύψος εννοώ. Και να το φέρουμε άμεσα. Αν τώρα η ΠΕΔΑ έφυγε ο πρόεδρος. Υπάρχουν άλλοι όμως, δόξα τω Θεώ. Αν τώρα η ΠΕΔΑ φροντίσει και η ίδια με τη σειρά της να μην χρειαστεί να πάρει τη σκυτάλια από τη λογική που λέει στο τέλος κάθε έτους ο κάθε δήμαρχος να εξηγεί γιατί θα αυξήσει τα τέλη, θα ήταν ένας εξαιρετικός σχεδιασμός. Έτσι ώστε, και συνεχίζω, να είμαστε σε θέση να παραγγείλουμε εκείνες τις μελέτες που δυστυχώς μας λείπουνε και κάποιοι, παίρνουν τον κίνδυνο να γίνουν προσβλητικοί, χρησιμοποιούν την απουσία τους για να μην καν συζητούσαμε σήμερα τα αντισταθμιστικά έτσι όπως τα συζητήσαμε. Σε σχέση με την αξιολόγηση του ΕΜΑΚ και του απομετεφρωτήρα, ας γίνει μια αρχή κάποτε. Να μάθουμε επιτέλους τα κατασκευαστικά και τα λειτουργικά κόστη του διαφόρων εργοστασίων, των μονάδων επεξεργασίας τραγισμάτων, να μάθουμε πόσο μας τύχησαν. Γιατί να φέρουμε σε δύσκολη θέση ανθρώπους οι οποίοι έχουν υπηρετήσει τα προηγούμενα χρόνια. Να μάθουμε τι γίνεται με τα κύτταρα, να μάθουμε τι θα γίνει με το σπαστήρα αδρανών και ογκωδών που δεν έχει λειτουργήσει ποτέ, κυρίες και κύριοι. Τι θα γίνει τώρα στους διαδρόμους, θα το λέμε αυτό. Ή θα, επειδή κάποια δεν έχουν λειτουργήσει, δεν θα πάρουν ποτέ κάποιες σοβαρές αποφάσεις που τις έχουμε ανάγκη. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να συμμετάσχω σε αυτό. Να μάθουμε αυτός ο πολύ βαρύς εξοπλισμός που για όσους
Το τελευταίο χρονικό διάστημα η φιλή κύριε Βαρελάνα έχει γίνει ο δήμος μας και πάμε λιγότερες φορές στη μάνα μας και περισσότερο πάνω. Πόσο στήχησα αυτό το πράγμα. Δερματοποιητές, πρόκειται για δεινοσαύρους ουσιαστικά που σαπίζουν στα χώματα προβλητικές βιαστές. Όλα αυτά λοιπόν τα στοιχεία θα μας δώσουν και μια σαφή εικόνα των πραγματικά μέχρι τώρα δαπανών και θα είναι απλοστάσιο και στη λογική που εγώ ξαναλέω θέλω να είμαι πιο ευγενική από κάποιους από εσάς σήμερα θα μας οδηγήσει στην εκλογήκευση. Να σας ενημερώσω εγώ γιατί δεν το ρωτήσατε. Αδικήσαμε τους αυτούς μας. Μπήκαμε σε ένα μπαλάκι ποιος έφταιγε γιατί και έφταιγε το 1,5 του ενός ή τα πόσα χρόνια του αλλού. Να σας πούμε ότι στον προπολογισμό του 2015 έχουν προβλεφτεί δαπάνες για τεχνικο-οικονομική αξιολόγηση του εργοστασίου, εννοώ του ΕΜΑΚ και του αποτεφρωτεία. Αυτό μας ενδιαφέρει όλους. Να σας πω ότι τις έχουμε προβλέψει με έναν αντιδημοκρατικό τρόπο, αν θέλετε, αφού δεν συνεδριάσαμε έγκαιρα, αλλά φαντάζομαι δεν θα διαφωνήσετε σε αυτό, γιατί πρέπει να έχουμε στόχο τη διαφάνεια, δικαιοσύνη και επαναλαμβάνω και την τσέπη των δημοτών μας. Και δεν πρέπει να δίνουμε άλοθη. Ούτε για να κλειδώνουμε στο ραντάρ τον ΕΣΝΑ, ούτε για να συνεχίσει αυτή η περιβόητη λογική των αντισταθμιστικών. Θέλω να σας ενημερώσω ότι από την επόμενη εβδομάδα ξεκινάμε τις επαφές με την Ιατρική Σχολή Αθηνών για την περιβόητη επιδημιολογική μελέτη και για τις συνέπειες που έχουν στην υγεία των κατοίκων. Και εάν δεν έχετε κάποια αντίρρηση σε σχέση με το πώς πορευόμαστε όσον αφορά τις προβλέψεις στον προϋπολογισμό, αυτά που θα δρομολογηθούν την επόμενη εβδομάδα και αφορούν και αναλυτικές καταστάσεις, γιατί λέμε για τη φυλή, για τη φασαρία εδώ, αλλά παιδιά, συγγνώμη, υπάρχει και το σχιστό, υπάρχουν και άλλοι δήμοι. Οι οποίοι σήμερα δεν είναι εδώ να φωνάξουν, δεν είναι εδώ να υπονοούν απειλές, δεν είναι εδώ να μας εξηγούν τα ανεξήγητα, ενώ όπως σωστά υπόθηκε, ιδίως μετά από τη ρύθμιση που πάει μέχρι το 2100 τόσο ας πούμε, δεν θα έπρεπε να συζητάμε με την παλιά επιχειρηματολογία. Εγώ δεν έβαλα τους εργαζόμενους και είναι ντροπή που έκανε το Υπουργείο Εσωτερικών για τα χρέη. Όχι, το αντίθετο. Δεν μπορείτε να αποφελθείτε από όλα. Και αυτό θα πείτε ευτυχώς. Άρα, αν στα επιμέρους που σας ανακοίνωσα σε σχέση με την προσπάθεια που κάνει η υπηρεσία στο ΕΣΜΑ. Το έκανε αυτό. Κύριε το έκανε. Επανέρχομαι και λέω. Πρέπει να το περιφρονηθούμε. Δεν θα βάλουμε στην κυματομηχανή της ύπαρξής μας, της πολιτικής, ούτε τους εργαζόμενους, ούτε το περιβάλλον και σας ζητώ να υπερψηφίσετε την μείωση για ένα έτος του ύψους των αντισταθμιστικών και την ίδια στιγμή να μας εξουσιοδοτήσετε την Εκτελεστική Επιτροπή που συμμετέχει ο Δήμαρχος, για φανταστείτε να πει ο κ. Λαουδάκης που δεν συμμετέχει, έτσι και άλλοι, ώστε να έρθουμε εντός 10 ημερών και να σας πούμε πού έχουμε καταλήξει.